Αυτό είναι ένα Citroën DS και είναι διαστημόπλοιο. Πάμε να το δούμε παρέα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο με μοναδικά και ενδιαφέροντα αυτοκίνητα όπως συγκεκριμένο, κάνε subscribe στο κανάλι και αν θεωρείς πως το αυτοκίνητό σου είναι μοναδικό και έχει ένα ενδιαφέρον, στείλε ένα mail εδώ προκειμένου να το παρουσιάσουμε στο YouTube. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με μια ιστορική αναδρομή πάνω στο Citroën DS. Το 1953 περίπου, η Citroën άρχισε να ψάχνει την αντικατάσταση του Traction Avant, το οποίο ήταν η ναυαρχίδα ουσιαστικά του στόλου της και το οποίο είχε κάνει πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία με τα πολεμικά στην Ευρώπη. Ο André Citroën, επηρεασμένος από το συναίσθημα της εποχής, όπου ήταν η εξωστρέφεια στην τεχνολογία και ο αγώνας του ανθρώπου να πάει στο διάστημα, ήθελε να φτιάξει κάτι το οποίο θα ήταν μοναδικό, το οποίο θα ήταν επηρεασμένο από το Space Race, όπως λέγεται, και κάτι το οποίο μέχρι εκείνη την εποχή δεν είχε ξαναδεί απολύτως κανένας. Στην προσπάθειά του αυτή, λοιπόν, προσέλαβε δύο ανθρώπους για να φτιάξουν αυτό το μοναδικό αυτοκίνητο το οποίο ήθελε να παρουσιάσει. Οι δύο άνθρωποι αυτοί ήταν ο Φλαμίνιο Μπερτόνι, ο οποίος δεν ήταν μηχανικός. Ήταν καλλιτέχνης. Συγκεκριμένα ήταν γλύπτης. Και αξίζει να αναφερθεί το γεγονός πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο σχεδιαστικά, το πρώτο του πρότυπο, φτιάχτηκε με πυλό. Σαν να είναι άγαλμα, ίσως. Ο δεύτερος άνθρωπος, τον οποίο προσλάβανε προκειμένου να φτιάξει την αεροδυναμική και γενικότερα διάφορα σημεία του αυτοκινήτου, ήταν ο André Lefebvre. Και αυτός δεν ήταν μηχανικός που είχε σχέση με τα αυτοκίνητα. Αντιθέτως, πρόκειται για έναν αεροναυπηγό της Dassault. Της Dassault, η οποία βγάζει αεροπλάνα. Ο λόγος για τον οποίο προσέλαβε δύο ανθρώπους που φαινομενικά δεν ήταν σχετικοί με τα αυτοκίνητα ήταν γιατί αρχικά ήθελε το αυτοκίνητο που θα παρουσιάσει να είναι ένα εργοτέχνης, γι' αυτό προσέλαβε έναν καλλιτέχνη. Και δεύτερον, ήθελε πέραν από όμορφο το αυτοκίνητο να φέρει μέσα και τεχνολογίες οι οποίες θα άφηναν τον κόσμο σε σοκ. Και το κατάφερε. Οι περισσότερες τεχνολογίες και η αεροδυναμική που έχει το αυτοκίνητο έχουν επηρεαστεί από την αεροδιαστημική βιομηχανία, τις οποίες τις έφερε ο André Lefebvre όντας αεροναυπηγός. Το 1955 το αυτοκίνητο τελείωσε και παρουσιάστηκε και όταν παρουσιάστηκε προκάλεσε σοκ. Σε αυτά τα 20 χρόνια το αυτοκίνητο έβγαλε μία έκδοση facelift, όπου είναι και το συγκεκριμένο το οποίο βλέπετε εδώ πέρα και η παραγωγή του σταμάτησε το 1975. Συνολικά παρήγαγε περίπου 1,5 εκατομμύρια μονάδες, που όπως καταλαβαίνετε για ένα αυτοκίνητο που αναφέρεται σε μια πιο υψηλή κοινωνική τάξη και έχει ένα μεγαλύτερο κόστος, είναι ένα εντυπωσιακό νούμερο. Το αυτοκίνητο παρουσιάζεται σε πολλές ταινίες και της εποχής και σήμερα. Μερικές από αυτές είναι το Τσακάλι, είναι το Γαμπί Ζακόμπ του Louis de Funès και το Back to the Future 2, όπως και πολλές άλλες. Μια πολύ αξιοσημείωτη στιγμή μέσα σε ταινία με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο ήταν στην ταινία το Τσακάλι, όπου αναφέρεται στην απόπειρα δολοφονίας του τότε Προέδρου της Δημοκρατίας της Γαλλίας, Charles de Gaulle, όπου στη σκηνή στην οποία αναφέρομαι, ο Charles de Gaulle βρισκόταν μέσα στο αυτοκίνητό του και οι τρομοκράτες εμφανίζονται, πυροβολάνε το αυτοκίνητο 19 φορές, σκάνε τα λάστιχα, το αυτοκίνητο βγαίνει εκτός δρόμου και κανονικά μετά από τις 19 σφαίρες τις οποίες έφαγε, μετά από λίγο ξαναεπιστρέφει στο δρόμο, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Επιπλέον, πρέπει να σας πω πως μία από τις πρώτες αναμνήσεις που έχω με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο ήταν όταν ήμουν περίπου 7 χρονών και είχα δει την ταινία του Louis de Funès, Γαμπί Ζακόμπ, όπου ο Louis de Funès υποδίεται έναν βιομήχανο της εποχής εκείνης και φυσικά τον σατυρίζει, όπου είχε ένα μαύρο Citroën DS και πάνω από το αυτοκίνητο είχε μία βάρκα. Λοιπόν, όπως το βλέπετε εδώ τώρα. Αυτό έχει χαραχτεί στη μνήμη μου και πρέπει να σας πω ότι με το που είδα κιόλας το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, κατευθείαν θυμήθηκα αυτή την πολύ αστεία σκηνή και γι' αυτό είναι και ένα αυτοκίνητο που έχει μείνει χαραγμένο στη μνήμη μου. Ακόμη πρέπει να σας πω πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο ήταν το αγαπημένο αυτοκίνητο του Yves Saint Laurent και το γεγονός πως ο Σαλβαντόρ Νταλί, ο θρυλικός καλλιτέχνης, έχει φωτογραφηθεί με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Το 2005 το αυτοκίνητο ψηφίστηκε από 20 κορυφαίους σχεδιαστές της αυτοκινητοβιομηχανίας ως το ομορφότερο αυτοκίνητο του αιώνα ανάμεσα σε άλλα 100 αυτοκίνητα. Πρωτού προχωρήσουμε στην ανάλυση διαφόρων ενδιαφέροντων σημείων του αυτοκινήτου, θέλω επιγραμματικά να σας πω πως, όπως έχετε καταλάβει, το αυτοκίνητο αυτό το 1995 είχε έναν πάρα πολύ φουτουριστικό σχεδιασμό που πραγματικά τίποτα δεν στεκόταν δίπλα του σχεδιαστικά. Το αμάξι ξεχώριζε πάρα πολύ. Ακόμη πρέπει να σας πω πως την εποχή εκείνη το αυτοκίνητο είχε υδραυλικό τιμόνι, φώτα που στρίβουνε
Και φυσικά το πιο γνωστό χαρακτηριστικό το οποίο είχε το Citroën DS ήταν η πολυφημισμένη ανάρτηση. Η υδροπνευματική ανάρτηση, η οποία είχε δώσει σε αυτό το αυτοκίνητο το παρατσούκλι μαγικό χαλί λόγω της ομαλής κύλησής του. Αλλά περισσότερα όσον αφορά την ανάρτηση σε λίγο. Ας πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τα εξωτερικά σχεδιαστικά χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου αναλυτικότερα. Έπειτα θα δούμε τι κρύβεται κάτω από το καπό, το σαλόνι, θα λάβουμε μία ανάλυση πάνω στην ανάρτηση από τον Δημήτρη και φυσικά ο ιδιοκτήτης θα μας πάει μια βόλτα. Ας δούμε λοιπόν τώρα την σχεδίαση στην πρόσωψη του αυτοκινήτου. Όπως παρατηρείτε, ο σχεδιασμός του André Lefebvre φαίνεται πάρα πολύ στην πρόσωψη του αυτοκινήτου, όπου το αυτοκίνητο, ειδικά για την εποχή του, έχει έναν εξαιρετικά αεροδυναμικό σχεδιασμό. Μικρή γρίλια και ωραίες κούρμπες, οι οποίες για την εποχή εκείνη ήταν μοναδικές και σχεδιαστικά, αλλά επιτελούσαν και την λειτουργία της αεροδυναμικής. Όπως βλέπετε, το αυτοκίνητο εδώ πέρα στον προφυλακτήρα έχει τα νίκελ του, δεν φέρει σήμα και θα δείτε τώρα, εδώ στα φανάρια, ίσως ένα από τα πιο ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου, που είναι το γεγονός ότι τα φώτα στρίβουν. Αυτή η επιλογή ξεκίνησε να υφίσταται από το 1967 στη facelift έκδοση και είναι κάτι που σήμερα υπάρχει σε ελάχιστα αυτοκίνητα. Όταν λέμε στρίβουν, στρίβουν. Δεν ανάβει το προβολάκι δεξιά ή το προβολάκι αριστερά, στρίβουν κανονικά. Εγώ έχω πάθει πλάκα με το γεγονός αυτό. Εδώ βλέπετε το πλαϊνό προφίλ του αυτοκινήτου. Σε γενικές γραμμές, το αεροδυναμικό σχεδιασμός συνεχίζεται και πρέπει να σας αναφέρω πως ο αεροδυναμικός συντελεστής του αυτοκινήτου το 1955 ήταν 0,36. Ασύλληπτο νούμερο, όπως καταλαβαίνετε. Επιπλέον, πρέπει να σας πω το γεγονός πως τα παράθυρα στις πόρτες δεν είχαν πλαίσιο, με σκοπό το κέντρο βάρους να πέφτει χαμηλά και μια πρωτοπορία τεχνολογικά της εποχής είναι το γεγονός πως η οροφή ήταν φτιαγμένη από fiberglass. Ακόμη, πρέπει να σας δείξω αυτόν εδώ τον πανέμορφο σχεδιασμό που βλέπετε τώρα από πιο κοντά, ο οποίος είναι τα flash. Νομίζω πραγματικά ότι το αυτοκίνητο αυτό έχει παρουσιάσει τόσο μοναδικά σχεδιαστικά χαρακτηριστικά που δεν γνωρίζω αν υπάρχει άλλο αυτοκίνητο το οποίο μπορεί να ανταγωνιστεί ακόμα και σήμερα. Πάμε λοιπόν τώρα στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου, το οποίο όπως βλέπετε, εντάξει, εγώ δεν έχω λόγια. Εδώ πέρα φυσικά βρίσκονται και τα flash τα οποία μόλις ανέφερα. Παρατηρείτε τον σχεδιασμό. Ο παντρεύει πάρα πολύ όμορφα τις κούρμπες και τις γωνίες. Παρατηρείτε εδώ π.χ. τα φανάρια τα οποία είναι τετράγωνα και ορθογώνια. Ο προφυλακτήρας φυσικά είναι νίκελ. Εδώ πέρα βρίσκεται το προπαγκάζ, παρέα φυσικά με το διαχρονικό logo της Citroën. Γενικότερα θέλω να σας πω πως όλος ο σχεδιασμός, ειδικά όσον αφορά το νίκελ, θυμίζει πάρα πολύ αμερικάνικο όχημα, το οποίο όπως καταλαβαίνετε την εποχή εκείνη ήταν επηρεασμένο εξαιτίας αυτού που σας είπα προηγουμένως σε σχέση με το Space Race. Θέλω εδώ να παρατηρήσετε το πόσο όμορφα τοποθετείται η πινακίδα μέσα στο αυτοκίνητο παρέα με το νίκελ το οποίο τη σκεπάζει. Εδώ πέρα βλέπετε τη ζάντα που είχε το Citroën DS. Αυτό εδώ πέρα είναι καπάκι. Η ζάντα είναι 15 ιντσών. Αξίζει να αναφερθεί πως η Citroën την εποχή που βγήκε το αυτοκίνητο ήταν θυγατρική της Michelin και φυσικά το αυτοκίνητο έβγαινε με ελαστικά Michelin. Ακόμη το αυτοκίνητο έχει ένα τεράστιο προφίλ, περίπου γύρω στο 80, επομένως η διάστασή του είναι 185-80 RO15. Και κάτι ακόμη άξιο αναφοράς είναι το γεγονός πως το μετατρόχιο μπροστά είναι μεγαλύτερο από το μετατρόχιο πίσω. Αυτό είναι επίσης μοναδική γαλλική σχεδίαση αυτοκινήτου. Δεν το έχω ξανακούσει. Τώρα θα σας παρουσιάσω μερικά από τα τεχνολογικά χαρακτηριστικά της Citroën DS. Ως τεχνολογικό θέμα, το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει την ανάρτησή του, η οποία είναι και υδροπνευματική. Έχει μια κεντρική αντλία, η οποία εκτός από την ανάρτηση τροφοδοτεί και το τιμόνι και τα φρένα, και μέσω αυτής της αντλίας έχει μία μπουκάλα σε κάθε τροχό. Η μπουκάλα έχει πάνω άζωτο, έχει διαχωριστική μεμβράνη και από κάτω έχει το λάδι. Το άζωτο λειτουργεί ως η απόσβεση έναντι του ελαττηρίου που έχουν τα περισσότερα συμβατικά οχήματα. Η μεμβράνη διαχωρίζει τις δύο λειτουργίες και από κάτω έχουμε το λάδι, το οποίο ουσιαστικά δημιουργεί τη διαφορά ύψους είτε πάνω είτε κάτω. Πολύ ενδιαφέρον παρουσιάζει ότι έχει ένα κεντρικό σύστημα το οποίο ρυθμίζει την κάθε μπουκάλα ξεχωριστά. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι αν μία μεριά ξαφνικά αποκτήσει διαφορά ύψους ή διαφορετικό φορτίο, μέσω κάποιων ειδικών μοχλών που έχει, στέλνει σήμα στο κεντρικό σύστημα και είτε αφαιρεί λάδι είτε προσθέτει. Συνεπώς, αυτό το αυτοκίνητο καταφέρει να διατηρεί το ίδιο ύψος σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά και να μην παίρνει ιδιαίτερες κλίσεις στροφές, κάτι πολύ πρωτοποριακό που σίγουρα βοηθάει και στον καλό του χειρισμό. Από εκεί και πέρα, αρκετό ενδιαφέρον έχει ότι η ανάρτηση έχει 4 θέσεις που μπορεί ο οδηγός κατά την ευχέρειά του να επιλέξει σε ποιο ύψος θέλει το αυτοκίνητο. Έχει κάποιες χαμηλές ρυθμίσεις, κάποιες πιο ψηλές
Φυσικά θυμίζουμε ότι οι συνθήκες τότε στους δρόμους δεν ήταν όπως σήμερα, υπήρχαν χωματόδρομοι, υπήρχαν ανομαλίες. Το να έχεις λοιπόν ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι σε θέση να έχει μια εξαιρετικά άνετη ανάρτηση και παράλληλα να σου δίνει το δικαίωμα, να το πω έτσι, να την πειράξεις και να την ψηλώσεις, ήταν κάτι εξαιρετικά πρωτοποριακό. Λοιπόν, ας δούμε τώρα τι γίνεται και κάτω από το καπό του αυτοκίνητου. Αρχικά εδώ μπορούμε να δούμε το δοχείο, στο οποίο μπαίνει μέσα το υδραυλικό υγρό υψηλής πίεσης και τροφοδοτεί το προαναφερθέν σύστημα της ανάρτησης και το τιμόνι και τα φρένα και όλες αυτές τις λειτουργίες. Εδώ πέρα βλέπουμε τις μπουκάλες και συγκεκριμένα εδώ έχουμε την μπουκάλα του αζότου και συνεχίζει κάτω το υπόλοιπο μπράτσο μαζί με το λάδι που έχει κτλ. Εδώ πέρα βλέπουμε την αντλία του υδραυλικού. Κάτι ακόμα ενδιαφέρον σε αυτό το αυτοκίνητο είναι ότι τα δισκόφρενα δεν είναι στη ρόδα ακριβώς όπως είναι σε όλα τα αυτοκίνητα, δηλαδή ακριβώς από πίσω από τη ζάντα, αλλά τα έχει στο τελείωμα του ημιαξονίου ακριβώς έξω από τη χελώνα του κυβωτίου και έχει ένα και αριστερά και δεξιά. Πιθανολογώ ότι αυτό έχει γίνει για τη διαχείριση του χώρου, για να μπορεί ενδεχομένως να είναι πιο μαζεμένος ο άξονας. Αντίστοιχα βλέπουμε τα κοινά που έχουν όλα τα αυτοκίνητα, το ψυγείο, το καρμπυρατέρ φυσικά βάσει της εποχής, τον διανομέα ή αλλιώς distributor που στέλνει στο κάθε μπουζί ξεχωριστά το ρεύμα του, τον πολλαπλασιαστή. Στα ήδη απίστευτα εντυπωσιακά χαρακτηριστικά αυτού του αυτοκινήτου, κάτι ακόμα που έρχεται να προσθεθεί είναι ότι τα μπροστινά τακάκια έχουν φθορά επαφής και όταν φθαρούνε ανάβει το σχετικό λαμπάκι μέσα στο ταμπλό. Αυτά καταλαβαίνετε ότι είναι στοιχεία που βλέπουμε οριακά στα αυτοκίνητα της τελευταίας 20ετίας και σε όχι ένα αυτοκίνητο που παρουσιάστηκε το 1955. Κάτι ακόμα πολύ ενδιαφέρον, βλέπουμε ότι έχει τον κινητήρα σε διάταξη κατά το διαμήκη άξονα. Συνήθως αυτά φυσικά ταιριάζουν σε ένα αυτοκίνητο που έχει πίσω την κίνηση. Εδώ παρόλα αυτά είναι αρκετά τοποθετημένο πίσω το συγκρότημα, κάτι το οποίο φυσικά ωφελεί και το κέντρο βάρους. Έρχεται και τοποθετείται ακριβώς μπροστά το κυβότιο, το οποίο βγάζει τα σχετικά ημιαξόνια και δίνει κίνηση στους μπροστινούς τροχούς. Άλλο ένα πρωτότυπο χαρακτηριστικό για τα αυτοκίνητα εκείνων των δεκαετιών. Εδώ πέρα παρατηρείτε το χερούλι του αυτοκινήτου, το οποίο θέλω να παρατηρήσει την κίνηση που κάνει για να ανοίξει. Ακόμη και τα χερούλια στο αυτοκίνητο αυτό είναι μοναδικά. Εδώ βρισκόμαστε στο μοναδικό εσωτερικό του Citroën DS, με το οποίο έχω πάθει πλάκα. Αρχικά ξεκινάμε με το τιμόνι, το οποίο είναι μονόμπρατσο και παραδόξως η θέση που η τροχή είναι ευθεία είναι αυτή εδώ. Και ο λόγος ήταν ότι σε περίπτωση μετοπικής σύγκρουσης το τιμόνι να φύγει πλάγια και να μην χτυπήσει τον οδηγό. Ας πάμε εδώ να δούμε τα όργανα του αυτοκινήτου. Εδώ πέρα βλέπετε διάφορες ενδείξεις οι οποίες αφορούν τα φλας, τη θερμοκρασία, λιχνία του λαδιού, μπαταρίας, φώτα και φυσικά το stop. Εδώ παρατηρείτε το πραγματικά υπερμοναδικό ταχύμετρο που έχει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Και γιατί λέω υπερμοναδικό? Όπως βλέπετε έχει τις ταχύτητες 0, 20, 40, 60 μέχρι και 200 και το αξιοσημείωτο που έχει είναι ότι στη μέση αυτό το οποίο γράφει μέσα σε αυτόν τον κύκλο πρόκειται για το εξής. Όσο επιταχύνει το αυτοκίνητο, ο κύκλος αυτός περιστρέφεται και δείχνει πόσα μέτρα χρειάζεσαι για να φρενάρεις. Εγώ δεν το έχω ξανακούσει και δεν το έχω δει ποτέ στη ζωή μου το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Εδώ βλέπετε το στροφόμετρο του αυτοκινήτου, το οποίο είναι αρκετά απλό σε σχέση με όλο το υπόλοιπο αυτοκίνητο, αλλά καταλαβαίνετε περί τίνος πρόκειται. Στο κέντρο τώρα βλέπετε φυσικά το τασάκι του αυτοκινήτου εδώ, μαζί με τον αναπτήρα. Εδώ πέρα το άνοιγμα για τα φώτα. Εδώ πέρα βλέπετε διάφορους διακόπτες παρά με το ρολόι του αυτοκινήτου. Παρακάτω εδώ βλέπετε τη ρύθμιση για τον κλιματισμό όσον αφορά τη θερμοκρασία και την κατεύθυνση του αέρα. Εδώ βλέπετε την πόρτα του αυτοκινήτου. Παρατηρείτε πως το χερούλι βρίσκεται εδώ πέρα και για να ανοίξει την πόρτα τραβάς μέσα αυτό εδώ και ανοίγει η πόρτα. Ακόμη εδώ βλέπετε αυτόν τον λευκό λευγέ, ο οποίος χρησιμοποιείται για τη ρύθμιση της ανάρτησης. Ο μαύρος αυτός μοχλός είναι φυσικά το χειρόφρενο. Όπως είπα και προηγουμένως, το αυτοκίνητο αυτό αναφερόταν στην Elite, οπότε όπως καταλαβαίνετε, ο κόσμος που το είχε κατά πάσα πιθανότητα θα καθόταν στην πίσω θέση. Και παρατηρείτε πως οι πίσω θέσεις είναι πολυθρόνες, είναι πάρα πολύ άνετες και φυσικά είναι και μονοκόμματες. Δηλαδή δεν υπάρχει διαχωριστικό ανάμεσα στις δύο θέσεις, είναι ουσιαστικά σαν καναπές, φυσικά με το υποβραχιόνιο το οποίο μαζεύεται και προς τα πάνω. Εδώ ο ιδιοκτήτης του DS έχει την καλοσύνη να μας πάει μια βόλτα, καθώς εγώ δεν υπάρχει περίπτωση να οδηγήσω αυτό το αυτοκίνητο.
Λοιπόν, ένα εντυπωσιακό χαρακτηριστικό είναι το γεγονός ότι νιώθεις μεν τα εμπόδια του δρόμου, όμως καταλαβαίνεις αυτό το περί μαγικού χαλιού το οποίο αναφέραμε προηγουμένως, ότι το αυτοκίνητο δεν κουνιέται. Μπορεί να νιώσεις δηλαδή τη λακκούβα, νιώθεις ότι υπάρχει κάτι, όμως το αυτοκίνητο δεν πηγαίνει ούτε πάνω κάτω, ούτε δεξιά-αριστερά. Είναι ασύλληπτο χαρακτηριστικό αυτό. Δηλαδή, δεν έχω μπει σε αυτοκίνητο που έχει τόσο ευθεία πορεία, τόσο ομαλή απόσβεση. Δηλαδή, πραγματικά σας μιλάω, δεν κουνιέμαι. Επιπλέον, αξίζει να αναφέρω το γεγονός ότι το αυτοκίνητο για την ηλικία του έχει μια αρχή υποδύναμη, η οποία προφανώς αυτή τη στιγμή δεν εντυπωσιάζει κανέναν. Όμως, σίγουρα πρέπει να σας πω την εποχή εκείνη ήταν υπολογίσιμη. Ειδικά δοθένει το γεγονός πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο ήταν μια λιμουζίνα, δεν ήταν ένα σπόρο αυτοκίνητο. Επιπλέον, πρέπει να πω πως το αυτοκίνητο έχει αρκετή ροπή. Δηλαδή, το νιώθεις ότι δεν κολλάει σε κανένα σημείο και με το που πατάς τον γκάζι, έτσι, έχει μια πολύ ωραία ρευστότητα, αν θέλετε, στον τρόπο που κινείται. Ακόμη θέλω να σου πω πως στο κομμάτι της ανάρτησης, ενώ σε όλα τα αυτοκίνητα τα οποία έχω συνηθίσει, παλιά και καινούρια, όταν περνάς μια λακκούβα, νιώθεις έτσι μια επιβράδυνση του αυτοκινήτου. Εδώ πέρα, ο τρόπος με τον οποίο του λέει το αυτοκίνητο, δεν νιώθεις τίποτα. Δηλαδή, καταλαβαίνεις ότι υπάρχει λακκούβα, αλλά απλά την περνάς. Απλά νιώθεις έναν ελαφρύ κραδασμό, αλλά δεν κουνιέται το αυτοκίνητο πάνω κάτω. Έχω μείνει άναδος με αυτό το θέμα. Παρατηρήστε εδώ, ο μπροστά, όπως βλέπετε, λόγω του σαμαρακίου που βραδύνει. Είναι ασύλληπτο, δεν το χωράει ο νους μου. Πραγματικά, αν δεν το έχεις ζήσει, δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό το συναίσθημα. Δηλαδή, έχω ακούσει προφανώς οι αναρτήσεις του TS και τα σχετικά, αλλά για να είμαι ειλικρινής, αν δεν το ζήσεις, δεν υπάρχει περιγραφή. Δηλαδή, δείτε εδώ πέρα το πόσο ανώμαλος είναι ο δρόμος και μέσα είσαι από κουνιές, ας πούμε. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το Citroën DS. Νομίζω μέχρι στιγμής είναι το πιο μοναδικό αυτοκίνητο το οποίο έχω παρουσιάσει στο κανάλι και η αλήθεια είναι ότι υπήρχαν και πολλά άλλα πράγματα τα οποία δεν είχα την ευκαιρία να παρουσιάσω λόγω χρόνου και λόγω φυσικά του ήλιου ο οποίος με έχει διαλύσει. Αυτά είχα να πω, τα σχόλια είναι δικά σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.